Εδώ βλέπουμε μια μπρίζα μάρκας Legrand, κλασική μπρίζα, η οποία μέσα είναι καινούριου τύπου, έχει αυτές τις ασφάλειες, τις σπαστικές που δεν μπορείς να βάλεις την μπρίζα και όλο πιέζεις με δύναμη το φύς για να μπει. Και πώς μπορούμε αυτό να το καταργήσουμε άμα θέλουμε να το βγάλουμε, να τις κάνουμε όπως είναι οι κλασικές μπρίζες, αυτές που ξέρουμε τόσα χρόνια, χωρίς αυτά τα πλαστικάκια εδώ, που δεν μπορείς να βάλεις ούτε το κατσαβίδι το δοκιμαστικό να μετρήσεις φάση αν έχει. Τι γίνεται εδώ? Βγάζοντας την πρίζα, δεν είναι τίποτα δύσκολο, βλέπουμε ότι έχει ένα πρόσθετο πλαστικό καινούριο, που είναι μια φωλιά ουσιαστικά για να κρατάει αυτό εδώ το πορτάκι, το οποίο πορτάκι ανοίγει μπαίνοντας μόνο μπρίζα, δηλαδή βάζοντας και τα δύο άκρα. Με ένα κατσαβίδι δεν μπαίνει. Να, το κατάφερα και τα άνοιξα. Αποτυχία και αυτό το σχέδιο. Αν πάμε εδώ, θα δούμε ότι βγάζοντας το πλαστικό, ξεκουμπώνει αυτό το πλαστικό, κουμποτό είναι. Προσθήκη μετά είναι. Αυτά τα πράγματα μπήκαν έτσι τώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οδηγίες. Βγαίνει το πλαστικό και βγαίνει, δεν ξέρω αν φαίνεται, και αυτό εδώ. Αυτό εδώ κάνει, αυτό είναι το πορτάκι, μαζί με το ελαττήριο που το κρατάει. Να και το ελαττήριο. Δεν φαίνεται καλά. Και έτσι έχουμε την κανονική μας μπρίζα, όπως την ξέρουμε. Αυτό άμα θέλουμε μπορούμε να το ξαναβάλουμε. Δεν μας... είτε το βάλουμε είτε δεν το βάλουμε, δεν κάνει διαφορά. Απλά κρατάει αυτό εδώ στη θέση του, που γυρνάει έτσι και δεν αφήνει εκτεθειμένες τις τρύπες. Φυσικά οι μπρίζες τόσα χρόνια έτσι ήτανε. Δεν ξέρω τι σχέδιο καινούριο είναι αυτό. Όποιος θέλει να ανοίξει την πρίζα του και να την κάνει παλιού τύπου, τώρα τα λέμε όλα παλιού τύπου, να την κάνει κλασική μπρίζα τέλος πάντων. Αυτό μπαίνει εδώ, να, όποιος θέλει να το τοποθετήσει πάλι, δεν χρειάζεται να μπει, αλλά λέμε τώρα, να κάνω μια προσπάθεια. Φαίνεται εδώ που είναι. Και ξανακουμπώνει πάλι, ορίστε. Και μπαίνει η μπρίζα, και Legrand τώρα, έτσι, όχι φτηνές μπρίζες, καλή μπρίζα. Και έγινε η μπρίζα φυσιολογική. Μπορείς να βάλεις δοκιμαστικό, μπορείς να βάλεις το φύς σου, το μεγάλο, το σούκο με τη γείωση εύκολα, χωρίς να σου σπάει τα χέρια και να την τραβάς και να ξυλώνεται τον τοίχο, χωρίς να έχει αυτό εδώ το κόλπο εδώ μέσα, από μέσα, αυτή την προστασία. Δηλαδή ουσιαστικά τι βγάλαμε ένα πορτάκι και ένα λατηριάκι. Αυτά βγάλαμε. Το οποίο είναι μια έξτρα ασφάλεια που μπήκε, δεν έχει ούτε 5 χρόνια, 10, δεν ξέρω. Σίγουρα, ναι, ούτε όχι, 10 χρόνια δεν έχει. 10 χρόνια δεν έχει. Μπήκε για να μην πάει κάποιος ηλίθιος, γιατί εντάξει, φημιζόμαστε για την εξυπνάδα μας, να πάρει ένα συνδετήρα, γιατί το κατσαβίδι άμα το βάλεις είναι μονωμένο, είναι πλαστικό. Δεν γίνεται τίποτα. Άμα πάρεις ένα συνδετήρα για παράδειγμα και πας το βάλεις μέσα στην πρίζα και πετύχεις τη φάση, θα σε χτυπήσει, δεν θα σε σκοτώσει, θα σε τινάξει. Επειδή είχαν γίνει πολλά από τέτοια, δηλαδή παίρναμε διάφορα πράγματα και χώραμε στις τρύπες, σου λέει ας βάλουμε κάτι παραπάνω, γιατί είναι έξυπνοι οι χρήστες, οι οικιακοί χρήστες. Οπότε για μας λοιπόν που θέλουμε να βάλουμε εύκολα την πρίζα, μας έκανε μια ζημιά παραπάνω, γιατί βάλε, ειδικά φορτιστές κινητού και μικρά φυσάκια διπολικά, ζορίζουν περισσότερο. Πρέπει να το κάνεις έτσι δεξιά, αριστερά, να ανοίξεις τα πορτάκια ουσιαστικά, να ανοίξεις αυτά εδώ με την πρίζα. Έτσι, και συνέχεια χαλάνε φορτιστές, χαλάνε τα μικρά, τα διπολικά. Όπως είναι δηλαδή το λαμπατεράκι που έχει δύο, το φορτιστής του κινητού, τι άλλο έχει δύο. Είναι οι συσκευές που έχουν μικρή κατανάλωση. Το σούκο μπαίνει πιο εύκολα γιατί έχει μεγάλους ακροδέκτες και το πατάει πιο καλά. Όποιος θέλει να κάνει αυτή την πατέντα μπορεί να την κάνει, να γλιτώσει ας πούμε αυτό το πορτάκι, που δεν προστατεύει τίποτα ουσιαστικά, δεν κάνει τίποτα. Τώρα πάει να βάλει
Και μωρό παιδί να είναι, του λες μη μια φορά και δεν το ξανακάνει. Τώρα γιατί το βάλαν αυτό δεν ξέρω. Αν βοηθάει κάποιον, μακάρι.